Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα παίξουμε Legendary Block Dash στο tournament και θα μπούμε σε αυτό το νέο το Tetris να δούμε τι είναι. Για αρχή λέω να δούμε αυτό το Tetris, πάμε. Και μετά να παίξουμε Legendary Block Dash. Και άμα έχω μαζέψει κάποια gems να κάνουμε spin. Περιμένουμε. Ωραία, πάμε. Λίγο περίεργο φαίνεται αυτό το παιχνίδι. Ωραία, πέρασα. Εύκολο φαίνεται. Αν το εξασκήσω λίγο. Παίζω και αντίπαλος με έναν TM26. Τώρα σε αυτή την πίστα θα τα πάω σίγουρα χάλια. Πάμε να δούμε όμως. Νομίζω ο Άκης TM26 θα είναι κανένας προ. Να σας υπενθυμίσω, ένα like και ένα subscribe είναι free. Άμα έχετε την όρεξη, θέλετε, ναι, κάντε τα. Γιατί θα βοηθήσετε πολύ και στο κανάλι. Και μπορείτε να μου στέλνετε σε κάποια short για να παίζουμε τέτοιο μαζί. Πω, έγινε βλακεία. Μάλλον δεν θα περάσω. Αλλά όλα γίνονται. Άμα εδώ το πιάσα, όχι. Νομίζω τώρα είμαι πρώτος. Νομίζω. Ναι, δεύτερος. Έτσι και πάρω κορώνα από το πρώτο μάτς. Μην νομίζετε ότι παίζω και πολύ στάμιλκες. Απλά γιατί πιστεύω ότι θα σας αρέσει εσάς. Παίζω. Πήρα κορώνα. Τέλεια. Αυτό είναι πολύ καλό ξεκίνημα. Αν συνεχίσουμε έτσι και στο Legendary Block Dash, πιστεύω ότι θα μαζέψουμε τα gems που χρειαζόμαστε. Πάμε. Να βγάλει διαφήμιση. Okay. Ωραία. Τελείωσε η διαφήμιση και να σας υπενθυμίσω. Τώρα δεν παίζω στο κινητό μου, παίζω στο τάμπλετ της ξαδέρφης μου. Γι' αυτό, άμα θέλετε να στείλετε σε κάποιον, σε μένα στο δικό μου, ναι, εκεί που έχω εγώ το δικό μου locker, γράψτε gym κάτω παύλα 125. Άμα θέλετε. Πάμε. Το έχουμε, πιστεύω. Καλή μας τύχη. Ναι,
να σας ευχηθώ κιόλας. Καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Πάμε. Ευτυχώς πέρασα. Ναι, γράψτε μου στα σχόλια, ενός short αυτού του βίντεο, ποιο είναι το αγαπημένο σας τραγούδι. Δεν ξέρω που κολλάει, απλά άμα θέλετε. Εμένα είναι αυτό που λέει 3 και η κυβικά είναι το αμάξι. Μαυρά τα φήμενα μην κοιτάνε μπάτσι. Έβγαλα τα φράγκα από τα 16. Φόρμα πάνω κάτω σκάμε τα Βερσάζι. Αυτό. Ωραία, καλά τα πήγα στον πρώτο γύρο. Έκανα και αυτό το skill και καλά στο τέλος. Δεν είχα σκοπό να το κάνω, απλά μου βγήκε εκείνη τη στιγμή. Πάμε. Το έχουμε. Πάμε. Να τους κάνω και μία έτσι. Πέρασε, δεν πειράζει. Όχι. Δεν πειράζει, έχασα. Σε ένα άλλο βίντεο να κερδίσουμε στο Legendary Block Dash. Γι' αυτό, γεια σας, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.